Την γενέθλια γη του, τα Τρίκαλα, επισκέφθηκε σε σύντομο χρονικό διάστημα ο πρόεδρος της Δημοκρατικής Αριστεράς Φώτης Κουβέλης, ο οποίος στο συμπιεσμένο πρόγραμμα των προεκλογικών του επισκέψεων ανά την Ελλάδα συμπεριέλαβε και μια στάση στα Τρίκαλα. Ο αρχηγός της Δημοκρατικής Αριστεράς, με την σημερινή του επίσκεψη στα Τρίκαλα, έδωσε και τον τόνο αυτής της κρίσιμης εκλογικής αναμέτρησης που θα διεξαχθεί την επόμενη Κυριακή 17 Ιουνίου. Με την παράταξή του, δηλαδή την αριστερά της ευθύνης, όπως τόνισε, να διεκδικεί να διαδραματίσει καθοριστικό ρόλο και λόγο στη νέα πολιτική κατάσταση που θα διαμορφωθεί. Ο κ. Κουβέλης, στη 1 το μεσημέρι, παραχώρησε συνέντευξη τύπου από τα γραφεία του κόμματος στα Τρίκαλα, στην διάρκεια της οποίας παρουσίασε την πολιτική και την προγραμματική πρόταση της Δημοκρατικής Αριστεράς και φυσικά αναφέρθηκε στις τρέχουσες πολιτικές εξελίξεις. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, θέλω ιδιαίτερα να ευχαριστήσω τους πολίτες του νομού Τρικάλων για την εμπιστοσύνη που έδειξαν στην Δημοκρατική Αριστερά και έστειλαν βουλευτή της Δημοκρατικής Αριστεράς στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Έχω την βεβαιότητα ότι αυτή η σχέση εμπιστοσύνης που έχει διαμορφωθεί, η πολιτική σχέση εμπιστοσύνης, θα καταγραφεί ακόμη πιο δυναμικά, ακόμη πιο σημαντικά και στην κάλπη της 17ης Ιουνίου. Αγαπητοί φίλοι και αγαπητές φίλες, η Δημοκρατική Αριστερά ζητάει την ψήφο του ελληνικού λαού να είναι δυνατή. Γιατί αυτή η δύναμη που ζητάμε από τον ελληνικό λαό είναι βέβαιο ότι είναι δύναμη για την προοδευτική πορεία του τόπου και την αντιμετώπιση των προβλημάτων της κοινωνίας και της Ελλάδας. Κάναμε ό,τι ήταν δυνατό να υπάρξει κυβέρνηση μετά το αποτέλεσμα της 6ης Μαΐου. Μάλιστα ξεπερνώντας, αν θέλετε, με τις πρωτοβουλίες μας και το εκλογικό ποσοστό που πανελλαδικά μας είχε δώσει ο ελληνικός λαός, το 6,11%. Γιατί είχαμε την βεβαιότητα, την πολιτική εκτίμηση ότι η χώρα πρέπει να αποκτήσει κυβέρνηση και με την ίδια βεβαιότητα προσερχόμαστε και την επόμενη μέρα της εκλογικής αναμέτρησης. Η χώρα πρέπει να έχει κυβέρνηση και πρέπει να έχει κυβέρνηση προοδευτική, όχι γενικά και αόριστα, αλλά στη βάση συγκεκριμένης προγραμματικής συμφωνίας, η οποία θετικά θα δεσμεύει την ασκούμενη κυβερνητική πολιτική. Βεβαίως πολλά θα εξαρτηθούν από το πώς θα διατάξει ο ελληνικός λαός τις πολιτικές δυνάμεις, δηλαδή τι δύναμη θα δώσει στα κόμματα και στο κάθε κόμμα χωριστά. Η χώρα δεν αντέχει να μείνει ακυβέρνητη. Εμείς διεκδικούμε, υποστηρίζουμε και θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατό να υπάρξει προοδευτική κυβέρνηση στη βάση, όπως είπα, μιας επίσης προοδευτικής προγραμματικής συμφωνίας. Αυτή η προγραμματική συμφωνία αναγκαία θα πρέπει για μας, για τη Δημοκρατική Αριστερά, να έχει δύο όρους, δύο κόκκινες γραμμές πίσω από τις οποίες δεν μπορούμε να πάμε. Η πρώτη μας θέση, η πρώτη κόκκινη γραμμή είναι η άσκηση της πολιτικής που υπηρετεί την σταθερή παραμονή της Ελλάδας στην Ευρώπη, στην Ευρωζώνη και στο ευρώ. Η δεύτερη κόκκινη γραμμή είναι την επόμενη μέρα. Η σκληρή, συστηματική και επίπονη διαπραγμάτευση προκειμένου να αποδεσμευτεί η χώρα από όρους, ρυθμίσεις του μνημονίου. Και μάλιστα εμείς εξειδικεύουμε και λέμε ότι αυτή η προγραμματική συμφωνία πρέπει αναγκαία να περιέχει την άμεση κατάργηση της νομοθεσίας που γκρέμισε τους κατώτατους μισθούς και συμπαρέσυρε το σύνολο των αμοιβών της μισθωτής εργασίας αλλά και της συντάξης προς τα κάτω. Οι μισθοί και οι συντάξεις ήταν ούτως ή άλλως μισθοί φτώχειας και ντροπής, αλλά κατέβηκαν ακόμη πιο κάτω σε εφαρμογή μνημονιακού νόμου. Το δεύτερο που πρέπει να διεκδικηθεί είναι η χρονική επιμήκυνση της δημοσιονομικής προσαρμογής της χώρας μέχρι τα τέλη του έτους 2017, αρχές του 2018. Και η επιμήκυνση, η χρονική επιμήκυνση της δημοσιονομικής προσαρμογής δεν είναι κάτι γενικό και αόριστο. Είναι ένα πάρα πολύ συγκεκριμένο ζήτημα το οποίο αφορά στα μέτρα τα οποία έχουν οδηγήσει σήμερα σε ασφυξία την ελληνική κοινωνία.